την τρίτη αγωνιστική της ΑΕΠ1 γυναικών handball. Αθηναϊκός Αθλητικός Σύλλογος Β, Αθλητικός Σύλλογος Χειροσφαίρισης Πειραιάς. Για την ομάδα της Πειραιάς, με το νούμερο 2 Παναγιώτα Αντζίδη, με το νούμερο 4 Θεοφανή Κατζηνικολάου, με το νούμερο 7 Μαργαρινή Κουκμίση, με το νούμερο 8 Ναταλία Μίγκα, με το νούμερο 9 Θανασία Τσιγαρίδα, με το νούμερο 10 Σάλετ Χριστοφόρης, με το νούμερο 12 Αντρέα Σαλίμα, με το νούμερο 13 Κέννη Παπαδοπούλου, με το νούμερο 14 Ιωάννα Κυριακίδου, με το νούμερο 17 Ιδένη Κουκλωτίδου, με το νούμερο 19 Ελεονόρα Κοφτσόγλου, με το νούμερο 20 Αθηνά Τσιγαρίδα, με το νούμερο 21 Νάντια Τσιρόνη, με το νούμερο 40 Ραφαηλία Βαρκινιάδου, με το νούμερο 44 Ερεφίλη Πανέρα, με το νούμερο 99 Βασιλική Λίπα, προπονητής Διονύσης Καραγκιόζόπουλος, συνοδός Άγγελος Μαυρίδης. Για την ομάδα του Αθηναϊκού, με το νούμερο 1 Κάρλα Μολάμπα, με το νούμερο 4 Καταρίνα Σουρασέσε, με το νούμερο 6 Κοφινή Χατζηλιάδου, με το νούμερο 7 Μίρτα Γκύρισης, με το νούμερο 9 Αριστούνα Μιρατίδου, με το νούμερο 10 Σπυριδίνα Κούρου, με το νούμερο 11 Αθανασία Σαβαλάκη, με το νούμερο 13 Έλλη Καταβάλες, με το νούμερο 17 Αντωνία Χαριτίδου, με το νούμερο 18 Μαργαρίτα Σαπεσά, με το νούμερο 19 Κατερίνα Βέκοβα, με το νούμερο 28 Φωτεινή Λούσια, με το νούμερο 31 Χρυσούλα Μαΐλου, με το νούμερο 36 Κωνσταντίνα Μπούζου, με το νούμερο 22 Ανδριάννα Μπατζή και με το νούμερο 91 Θεοδόρα Βεργολάκου. Προπονητές Δημήτρη Τζουρανόπουλος, Βασιλεία Μαχρόγλου, προπονητής Αντεφυλάκου Αλέξανδρος Πόντος, διαιτητές αγώνα Αλκιωτρή, Φωτρίτης και Βαγγελτζήτης, παρατηρητής ο κ. Σωτήρης Λίγκας, στη γραμματεία Παπαδοπούλου και Μουρατίδου. Ήταν ένας στο αγώνα με Ομοσπονδία Χειροσφαιρίσεως Ελλάδος θα βραβεύσει την Μαργαρινή Κουκμίση ως καλύτερη νέα της περσινής περίοδου μετάπτωση υποκριτήρια των διαφορετικών και των αρχηγών. Παρακαλώ το τεχνικό σύμβολο της Ομοσπονδίας, ο κ. Γιάννης Βαρεθή και την απονομή. Έλυσα τη σιωπή μου.
Φίλες και φίλοι του handball, καλησπέρα σας από το κλειστό γυμναστήριο Βύρωνα. Στέφανος Καραλής. Για την τρίτη αγωνιστική της Α1 γυναικών, Αθηναϊκός υποδέχεται την ομάδα της Πηλαίας. Για την Πηλαία, κύριος Γιονύσης Καραγκιοζόπουλος έχει στη διάθεσή του της Ιντζίδου Χατζηνικολάου, Κουκουμίση, Μίγκα, Αθανασία Τσιγαΐδα, Χριστοφόρης Λίμα, Παπαδοπούλου Κυριακίδη, Κουκλωτίδου, Τσουκτσόγλου, Αθηνά Τσιγαΐδα, Τσιρώνη Βαετιμιάδου, Πανιώρα, Γιούπα, συνοδός είναι ο Άγγελος Μαυρίδης. Για τον Αθηναϊκό, Τζουανόπουλος και Μακρόγλου έχουν παρατάξει την ακολουθή σύνθεση 1-0. Προηγείται η ομάδα της Πηλαίας. Το γκολ από την Κουκλωτίδου, Μουλάμπα, Σούκασου Έξε, Χατζηλιάδου, Τζουρίσιτς, Μουρατίδου 1-1, ισοφαρίζει Χαριτίδη για τον Αθηναϊκό. Μουρατίδου, Κούρου, Σαβαλάκη, Ταβάρες, Χαριτίδη που σκόραρε, Σαπεσόα, Βέτκοβα, Νούσια, Μαρούλη, Μπόζιου, Αμπατζή και Βορβολάκου. 2-1 η Πηλαία προηγείται του Αθηναϊκού με δύο γρήγορα γκολ. Ταβάρες, επέμβαση από την Λίμα, τερματοφύλακα της Πηλαίας. Πάσα στη γωνία στα εξτρέμ, γκολ 3-1 για την Πηλαία. Έχει ξεκινήσει πολύ καλά. Το γκολ από την Ναταλία Μίγκα πριν την έναρξη του παιχνιδιού. Όπως είδατε, βραβεύτηκε ως η καλύτερη νέα της περσινής περίοδου που φορούσε τη φανέλα της Νέας Ιωνίας η Μαγδαληνή Κουκμίση, που επέσεψε στην Πηλαία. Τη βάρηση έκανε εκ μέρους της Ομοσπονδίας ο τεχνικός σύμβουλος Γιάννης Βαελτζής και πρόεδρος του Συνδέσμου Προπονητών. Επίθεση για τον Αθηναϊκό, Ταβάρες, Χαριτίδη, Σαπεσόα, το σούτ το βγάζει η Λίμα, όμως η μπάλα φτάνει στη Σαβαλάκη που θα σκοράρει για το 2-3. Αθανασία Σαβαλάκη, Τσιγαρίδα, επέμβαση από τη Μουλάμπα. Κρατάει το 2-3. Λάθος η πάσα εδώ. Καμία ευκαιρία για τον Αθηναϊκό να ισοφαρίσει. Επίθεση για την ομάδα της Πηλαίας. Σούκακουέξε με το νούμερο 4, θα τη δείτε ως αριστερό ίντερ στον Αθηναϊκό. Πήρε τη θέση της Ρουμάνας της Ντίνου, την κατάσταση ουσιαστικά ξένης αθλήτριας. Έπαιξε με το Καματερό, έκανε τον τεμπούτο της. Ιτήθηκε 20-19 ο Αθηναϊκός. Η Πηλαία ήρθε ισόπαλη με την ομάδα της Άρτας 30-30. Επέμβαση και πάλι από την Μουλάμπα. Δεύτερη συνεχόμενη. Τρέχει Ταβάρες, Σουκακουέξε, η Πεσόα σκοράρει 3-3. Μαργαρίτα Σαπεσόα από την Πορτογαλία, όπως και οι Ταβάρες. Ισοφάριση για τον Αθηναϊκό. Έτρεξε στον ευθυνδιασμό και κατάφερε να πετύχει το γκολ η Σαπεσόα. Μαγδαληνή Κουκμίση που οργανώνει την επίθεση της Πηλαίας. Χριστοφόρης που πέρασε από ΠΑΟΚ, από ΑΕΚ την περσινή χρονιά, ήταν και στην Πηλαία, επέσεψε στην ομάδα της Σαλονίκης. Πεσόα, γκολ. 4-3 προβάδισμα για τον Αθηναϊκό με 3-0 σερί. 2 γκολ τους Πεσόα και ένα από τη Σαβαλάκη σε αυτό το 3-0 σερί. Το πρώτο γκολ του Αθηναϊκού έτυχε η Χαριτίδη. Κουκμίση
Τσιγαρίδα. Χριστοφόρης. Το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα, ωραίο σουτ από την Χριστοφόρης. Δοκάρει και μέσα. 4-4 στο 5. Αθηναϊκός στην επίθεση. Την Σουκακουέξε. Αλλάζει για την Βέτκοβα που σκοράρει για το 5-4. Εκατερίνα Βέτκοβα. Ένα τεράστιο βιογραφικό. Παγκόσμιο τίτλο στη συλλογή της. Champions League. Ρωσίδα πολύ πυρη πίβοτ. Κουκμίση. Τσιγαρίδα. Το σούτ από την πηλαία επέμβαση της Μουλάμπα. Ταβάρες, πάσα και τη Σαβαλάκη από θέση εξτρέμ. Το πλασέ, μπάλα φεύγει out. Ευκαιρία χαμένη από τη Σαβαλάκη να πετύχει το έκτο γκολ. Τσιγαρίδα, Κουκμίση, Χριστοφόρης. Σφύριγμα των διαιτητών, δίλεπτο στη Φωτεινή Νούσια. Πρώτος δίλεπτος αποκλεισμός στον αγώνα. Τσιγαρίδα. Κουκμίση. Αλλάζει και πάλι με την Τσιγαρίδα. Επέμβαση από τη Μουλάμπα. Μουλάμπα έχει κάνει εξαιρετικές επεμβάσεις, όπως και με τον Πανελλήνιο Σικαιών και με το Καματέρο έκανε καλές επεμβάσεις, απλά δεν ήταν τόσο κομβική όσο ήταν με τον Πανελλήνιο και σήμερα μέχρι στιγμής τα πάει πολύ καλά. Χαριτίδη, μπάλα φεύγει έξω. Παραμένει το 5-4, έχει και δίλεπτο ο Αθηναϊκός. Κουκμίση, Τσιγαρίδα, πάσα στη γωνία, έχει πατήσει τη γραμμή, δεν μετράει το γκολ από την Μίγκα. Παραμένει το 5-4. Γκολ, πολύ ωραίο γκολ. 6-4. Ο Αθηναϊκός παίρνει προβάδισμα 2 τερμάτων. Κουκμίση θα απαντήσει. 6-5. Χαριτίδη. Ταβάρες, Απεσόα, Σουκακουέξε. Ταβάρες, σκοράρει και έχουμε και δίλεπτο στην Τσιγαρίδα.
Το σκορ είχε γίνει 7-5 και είναι ο Αθηναϊκός αυτός που έχει το αριθμητικό πλεονέκτημα πλέον. Κουκμίση, Τσιγαρίδα, Χριστοφόρης, το σπίτι Χριστοφόρης βρίσκει το κενό και θα νικήσει τη Μουλάμπα. Σαπεσόα, Σουκακουέξε, το σουτ γκολ, 8-6 στο 11. Κουκμίση, Τσιγαρίδα, Χριστοφόρης, Κουκμίση, πάσα στην Χριστοφόρης, στη γωνία, γκολ, 8-7, βρίσκει το κενό η Κουκλοτίδου, πετυχαίνει το δεύτερο της τέρμα. Πεσόα, πάσα στη Σαβαλάκη, με χώρα εκείνη σκοράρει, 9-7. Αθανασία Σαβαλάκη. Χριστοφόρης, Κουκουμίση, Τσιγαρίδα. Δίλεπτο στη Βέτκοβα. Και κάποιες μονομαχίες εκεί στα πίβοτ. Το σκορ στο 9-7. 11-39 από την έναρξη του παιχνιδιού. Σήμερα λειτουργεί κανονικά ο πίνακας, δεν έχουμε το χθεσινό πρόβλημα. Στο παιχνίδι Αθηναϊκός ΠΑΟΚ για τους άντρες. Μίση, Τσιγαρίδα, περνάει και σκοράρει. 9-8. Διαφορά και πάλι στο γκολ. Πλέον το πλεονέκτημα το αριθμητικό είναι για την Πηλαία, λόγω του 2 λεπτού απόκλεισμου που έχει χρεωθεί η Κατρίνα Βέτκοβα. Λάθος. Μπάλα για την Πηλαία, για τη Λίμα. Μίση. Κυριακίδου, η Τσιγαρίδα θέλει να βρει την πίβοτ, την Κιουκτσόγλου, δεν είναι εύκολο. Επίθεση για τον Αθηναϊκό. Ταβάρες, Σαπεσόα, η Σεκακουέξε περνάει πολύ ωραία για το 18. Εκρηκτική η παίχτρια. Το πρώτο παιχνίδι απέναντι στο Καματέο ήταν αναγνωριστικό.
σιγά σιγά θα βρίσκει ρυθμό. Παίζε στο Κόσοβο, στην Ιντόγκου, πρωταθλήτρια ομάδα του Κωσόβου. Κουκμίση. Βγήκε το παπούτσι της Ταβάρες. Δεν είναι και το χέρι η Κουκμίση. Μια εφήτηση Κατερίνα παίζει στον ΠΑΟΚ, που χθες πέτυχε μια πολύ σπουδαία νίκη εκτός έδρας για το European Cup. Στην έδρα της Αυστριακής Ασγκέρσολφ με 35-28 και έχει πάρει πλέον πολύ μεγάλο προβάδισμα πρόκρισης. Την επόμενη εβδομάδα η ρεβάνς στα χέρια του κεφάλου του Βορρά. Σήμερα περιμένουμε την ΑΕΚ, που έχει ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι στην έδρα της Μπούρσα στην Τουρκία, που παίζει και μια Ελληνίδα, η Αγνή Ζιγούρα. Χριστοφόρης 19. Μειώνει η Πηλαία με την Χριστοφόρης. Όλα αυτά στο 15 και 18. Επίθεση για τον Αθηναϊκό. Και μιας και λέγαμε και την ΑΕΚ, το παιχνίδι έχει ξεκινήσει και είναι στο 20. Ξεκίνησε την ίδια ώρα με το δικό μας παιχνίδι εδώ στο Βύρωνα. 14-9 η Μπούρσα προηγείται της ΑΕΚ. Έχει πάρει ένα προβάδισμα από νωρίς 5 τερμάτων. Γκολ από τη Χαριτίδη. Ωραία εκτέλεση. Στην κλειστή γωνία της Λίμα. 19 προβάδισμα σταθερό για τον Αθηναϊκό μετά το αρχικό 1-3. Κουκνίση, Πασκοράρη, 11-10. Ταβάρες περνάει και σκοράρει. 12-10 το σκορ. Επίθεση για την ομάδα της Πηλαίας. Χριστοφόρης, Τσουκτσόγλου, Χριστοφόρης. Επέμβαση από την Μουλάμπα, έχει προηγηθεί φάουλ. Out από την Χριστοφόρης, παραμένει το 12-10. Χαμένη επίθεση για τον Αθηναϊκό. Κλέψιμο, Σαβαλάκη. Ευκαιρία για το συν 3. Αθανασία Σαβαλάκη. Τέτα τέτ με τη Λίμα. Σκοράρει 13-10 για πρώτη φορά στο συν 3. Ο Αθηναϊκός στο 19 και αναγκάζει τον τεχνικό της Πηλαίας Διονύση Καραγκιόζοπουλο να καλέσει time out.
Ολοκληρώθηκε το time out. 13-10 Αθηναϊκός Πηλαία στο 19 του αγώνα. Πηλαία στην επίθεση. Χριστοφόρης. Κουκμίση. Χριστοφόρης. Τσιγαρίδα. Έχει περάσει από μέσα, μπάλα για τον Αθηναϊκό, αλλά πρέπει να εκτέλεσει σωστά αυτή η παράβαση. Φυρίζουν και γυρίζουν τη φάση πίσω οι διαιτητές. Ταβάρες. Μπάλα είναι έξω. Ελέγχει η Λίμα. Κουκμίση, Τσιγαρίδα, Χριστοφόρης. Κουκμίση, σου την μπάλα φεύγει έξω. Ταβάρες, Σουκακουέξε, Σαβαλάκη, επέμβαση από τη Λίμα. Κρατάει το 13-10. Χριστοφόρης περνάει ωραία στη γωνία. Γκολ για την Πηλαία που μειώνει. Με την Πανιώρα. Κορίτσια που προέρχονται από την ομάδα Νεανίδων, Κορασίδων. Καλές ακαδημίες η Πηλαία. Μια ομάδα που επενδύει στις ακαδημίες της. Άντρες, γυναίκες, εδώ και χρόνια. Σε όλες τις ηλικιακές βαθμίδες. Πατέξε το Πανελλήνιο Κορασίδων η ομάδα της Πηλαίας στην περσινή περίοδο, τον Ιούνιο, και Παναγιωτίδου, Τσιρόνι, Πανιώρα, Αρσένογλου που λείπει τώρα. Ήταν μάλιστα μέσα στους κορυφαίες της διοργάνωσης. 13-12 από την Χριστοφόρης. Time out αυτή τη φορά από πλευράς Αθηναϊκού.
Σουκακουέξε, Σαπεσόα. Ταβάρες, πάσα για τη Σαπεσόα. Η Χαριτίδη στη γωνία, σκοράρει. 14-12. Και πάλι στα 2 γκολ διαφορά. Τσιγαρίδα, η Μουλάμπα κερδίζει πέναλτι. Τσιγαρίδα είναι από μέσα, όπως λέει ο Άγγελος Φωκίτης. Δεν συμφωνεί ο πάγκος του Αθηναϊκού, δέχεται και κάρτα για διαμαρτυρία. Ένα replay θα ήταν κάπως διαφωτιστικό. Ας δούμε πρώτα το πέναλτι όμως. Με την Τσιγαρίδα να ευστοχεί απέναντι στη Μουλάμπα. 14-13. Στα όρια των 6 μέτρων δεν υπάρχει ξεκάθαρο συμπέρασμα. Δεν φαίνεται να είναι καθαρά πάντως μέσα στα 6 μέτρα η Βέτκοβα. Ταβάρες, Σουκακουέξε, Βέτκοβα, πέναλτι. Σχεδόν με τον ίδιο τρόπο που κέρδισε το πέναλτι η Πηλαία πριν, τώρα το κέρδισε ο Αθηναϊκός. Έξω είναι η Βέτκοβα στην προηγούμενη φάση. Από το replay που ξαναβλέπουμε τώρα πιο καθαρό, και ευχαριστούμε πολύ τον παραγωγό μας και σκηνοθέτη τον Αλέξανδρο Μίρκο. Δοκάρι στο πέναλτι και χαμένη ευκαιρία για τον Αθηναϊκό. Παραμένει το 14-13 στο 25. Τσιγαρίδα. Το σούτ από την Κουκμίση. Πολύ δύσκολο. 14-14. Ανεβιάζεται η Μουλάμπα. Μακρινό σούτ. Σαβαλάκη χάνει την ισορροπία της. Επίθεση για την Πηλαία που έχει την ευκαιρία να περάσει μπροστά μετά από ώρα. Και ενώ έχει βρεθεί με 3 γκολ πίσω. Κουκμίση. Σουκακουέξε. Το 14-14 παραμένει. Έχουμε μπει στο τελευταίο πεντάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Νούσια, Σουκακουέξε, Σαπεσόα, Νούσια, Ταβάρες, δοκάρε από την Ταβάρες, η μπάλα στη Σαβαλάκη, το βγάζει η Λίμα. ...26 λεπτά στο παιχνίδι. Τσιγαρίδα, Κουκμίση, Βαριτιμιάδου, Πανιώρα, Κουκμίση, πάσα για την Κιουκτσόγλου, δεν περνάει. Χαριτίδη δεν προλαβαίνει. Λάθη επί λαθών στα τελευταία λεπτά και για τις δύο ομάδες.
Έχουμε κολλήσει το 14-14. Επέμβαση από τη Μουλάμπα στο σούτ τους. Κουκμίση, Σουκακουέξε, γκολ, θα νικήσει τη Λίμα. Τσουκτσόγλου, Βαρετιμιάδου, Κουκμίση. Βαρετιμιάδου. Κουκμίση περνάει, μπάλα φεύγει έξω. Ευκαιρία τώρα για τον Αθηναϊκό. Ταβάρες, Νούσια, Βέτκοβα, γκολ. Ωραία κίνηση, συνδυασμός. Δουλεμένο στην προπόνηση. 16-14, ο Αθηναϊκός προηγείται με συν 2. Στο 29. Κουκμίση. Μπαλάνι για τον Αθηναϊκό από το σούτ της Βαρετιμιάδου. Χαριτίδη, έχει πατήσει τη γραμμή, δεν μετράει το γκολ. Τελευταία δευτερόλεπτα στο πρώτο ημίχρονο, βήματα. Στην κόντρα Αθηναϊκός με την Ταβάρες. Δεν θα τρέξουν όμως, θα είναι οργανωμένη η επίθεση και μάλλον η τελευταία του πρώτου ημίχρονου, με το 16-14 να είναι το σκορ αυτή τη στιγμή. 20 για το τέλος. Σουκακουέξε, Ταβάρες, Νούσια, πάσα για τη Βέτκοβα, δεν περνάει, υπάρχει φάουλ. 5 για το τέλος, πρέπει να γίνει γρήγορα ένα σουτ. Δεν κατάλαβαν ότι ολοκληρώταν ο χρόνος. Φάουλ σε νεκρό χρόνο ουσιαστικά με την Σακουκαέξε. Πέναντι σε τείχος 6 αθλητριών. Out την μπάλα, ίσως ακούμπησε και λίγο στο τείχος, δεν έχει καμία σημασία. 16-14, αυτό είναι το αποτέλεσμα του πρώτου ημίχρονου. Αθηναϊκός Πηλαία, τρίτη αγωνιστική της Αλφάνα Γυναικών. Επιστροφή σε 10 λεπτά για το δεύτερο μέρος.
Επιστροφή στο κλειστό γυμναστήριο Βύρωνα Στέφανος Καραλής για το δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης Αθηναϊκός Πηλαία για την τρίτη αγωνιστική της Α1 γυναικών handball. 16-14 από το πρώτο μέρος η ομάδα του Βύρωνα προηγείται στο σκορ. Έχει ένα σταθερό προβάδισμα, προηγήθηκε και με 3 γκολ ακόμη. Ισοφάρισε η Πηλαία. Πριν το τέλος του ημιχρόνου όμως ο Αθηναϊκός πρόλαβε να πετύχει 2 γκολ και να πάει και πάλι στο συν 2. Ταβάρες, Σουκακουέξε, περνάει καταπληκτικά, 17-14, φοβερή προσποίηση. Απάντηση για την Πηλαία, 17-15. Ταβάρες, Σαπεσόα και πάλι Ταβάρες. Χαριτίδη κάνει την μπάλα, αβίαστο λάθος. Κουκμίση και άλλο λάθος, αυτή τη φορά από την Πηλαία. Κλέβει η Μουρατίδου, θέλει να βγάλει στην κόντρα Σουκακουέξε, 18-15. Κουκλωτίδου, Χριστοφόρη, Τσιγαρίδα, Κουκλωτίδου στη γωνία, το βγάζει Μουλάμπα, η μπάλα στα χέρια της Ταβάρες. Σαπεσόα, Ταβάρες, Σαπεσόα. Σουκακουέξε. Ταβάρες, γκολ. 19-15 για πρώτη φορά στο συν 4 ο Αθηναϊκός. Θα μειώσει το σκορ η Πηλαία, 19-16. Ταβάρες, Σουκακουέξε, Σαπεσόα, Σαπεσόα, το σουτ, μπάλα στο μπλοκ των παιχτριών της Πηλαίας. Μπάλα φτάνει στη Μουλάμπα. Σουκακουέξε, παθητικό, 4 πάσει και ο Αθηναϊκός. Σαπεσόα στη γωνία, Μουρατίδου, το βγάζει με το πόδι λίμα. Κρατάει το 19-16. Σιγαρίδα, Χριστοφόρης, βλέψιμο από την Σακουκαέξε, Μουρατίδου, η πάσα ευνηδιασμού τέτα τέτ. Η Χαριτίδη χάνει την μπάλα και δεν μπορεί να κάνει καν το σουτ. Σιγαρίδα, πάσα πίσω στην Χριστοφόρης. Κουκμίση, μπάλα είναι κόρνερ.
Όλα αυτά στο 35. Νέο κλέψιμο, νέα κόντρα. Αυτή τη φορά να δούμε αν θα είναι επιτυχημένη. Έχουμε δίλεπτο στην Πανιώρα. Με παίχτηρα παραπάνω ο Αθηναϊκός. Έχει πλεονέκτημα και αριθμητικό, εκτός από το προβάδισμα ποινών τερμάτων. «20-16». Η διαφορά στα 4 γκολ. Ταβάρες, ένα πολύ ωραίο σουτ. Βρήκαν εύκολα τις λύσεις στην άμυνα της Πηλαίας. Εδώ βγαίνει η άμυνα του Αθηναϊκού με τη Μουλάμπα να κάνει μια απόκρουση. Γκολ για τον Αθηναϊκό. Για πρώτη φορά στο συν 5, 21-16. Φωτεινή Χατζηλιάδου, συγγνώμη. Βαρετιμιάδου γκολ. 21-17. Ωραία προσπάθεια από τη νεαρή. Σαπεσόα, παραλίγο να κλέψει Βαρετιμιάδου στη γωνία. Χαριτίδη σκοράρει. 22-17, έχει ανοίξει το σκορ. Ο Αθηναϊκός βρίσκει πιο εύκολα τις λύσεις στην επίθεση. Τον βοηθάει σε αυτή την χρονική συγκυρία και το ότι έχει παίχτηρα παραπάνω. Πέναλτι και υποψιάζομαι δίλεπτο στη Μουρατίδου πράγματι. Πέναλτι για την Πηλαία. Τσιγαρίδα απέναντι στη Μουλάμπα. Τσιγαρίδα. Το βγάζει Μουλάμπα. Πολύ καλή σήμερα η Αγκολέζα, όπως και στο παιχνίδι με τον Πανελλήνιο. Δεν τα πήγε και άσχημα απέναντι στο Καματερό, παρά την ήττα της ομάδας της. Δέχτηκε μόλις 19 τέρματα. Γκολ Σούκακου Έξε, 23-17, με παίχτρια λιγότερη. Ο Αθηναϊκός σκοράρει, ανεβάζει τη διαφορά στα 6 τέρματα για πρώτη φορά. Η διαφορά στη μέγιστη τιμή της, στο 38. Πρέπει να κάνει μεγάλη προσπάθεια για να επιστρέψει το μάτς. Ένα μεγάλο σερί. Ο Αθηναϊκός ελέγχει απόλυτα πλέον το ρυθμό του αγώνα στο δεύτερο ημίχρονο. Μια-δύο αποκρούσεις Μουλάμπα. Κάποιες καλές επιθετικές επιλογές. Ουσιαστικά έχουν δώσει αυτόν τον αέρα εξτερμάτων στον Αθηναϊκό. Από το συν 2 του ημιχρόνου στο συν 6 πλέον στο 39. Κουκμίση με την μπάλα. Κυριακίδου, Βαρετιμιάδου,
Χριστοφόρης. Δοκάρι. Παραμένει το 23-17. Σουκακουέξε. Πάσα στη γωνία, η Χαριτίδη δεν μπορεί να νικήσει την Λίμα. Κουκμίση, επέμβαση της Μουλάμπα εύκολη, Κουκμίση εκεί δεν έκανε καλή επιλογή. Βρέθηκε και υποπίεση. Σουκακουέξε, Ταβάρες, Βέτκοβα. Ταβάρες, Σαπεσόα. Πάσα για τη Βέτκοβα. Πέναλτι. Και η Βέτκοβα πήρε θέση. Εφόσον γύρισε, ήταν πολύ δύσκολο για την οποιαδήποτε παίχτρια εκεί της Πηλαίας να τη σταματήσει. Έμπειρη αθλήτρια. Χαριτίδη απέναντι στη Λίμα στο 40-10 του αγώνα. Χαριτίδη λοιπόν, μετά την ολιγόλεπτη διακοπή, σκουπιστήκε το τάραφλεξ, το δάπεδο. Ακόμα προσπαθούν εκεί οι αθλήτριες. Φαίνεται τώρα η Σακοκαέξη και μια πετσέτα στο σημείο του πέναλτι από την πτώση εκεί των αθλητριών στη φάση του πέναλτι. Όλα έτοιμα λοιπόν. Χαριτίδη απέναντι στη Λίμα. Χαριτίδη γκολ 24-17. Ο Αθηναϊκός είναι το απόλυτο φαβορί για την κατάκτηση της νίκης. 20 λεπτά για το τέλος. Πρόκειται με 7 γκολ. Βαετιμιάδου. Βήματα. Σαπεσόα. Ταβάρες. Σακοκαέξε. Ταβάρες. Βέτκοβα. Ταβάρες να περάσει. Πάσα στα εξτρέμ. Κερδίζει φάουλ η δεξιά ίντερ του Αθηναϊκού. Ταβάρες, το σουτ, γκολ. Πολύ ωραίο.
25-17. Η Μουλάμπα σταματάει τη Χριστοφόρης. Ταβάρες, Βέτκοβα, Σαπεσόα. Πέφτει κάτω η Σαπεσόα. Δίλεπτο υπέρ του Αθηναϊκού. Τσιγαρίδα εκτός αγώνα. Σακουκαέξε, Ταβάρες. Πάσα στη Σαπεσόα, σκοράρει. Πάσα ασίστ από τη συμπατριώτησά της, την Ταβάρες. 26-17, η διαφορά στα 9 γκολ. Νομίζω ότι κάπου εδώ κρίθηκε το μάτς. Αν και έχουμε πολλή ώρα ακόμη, δεν νομίζω ότι υπάρχει επιστροφή για την ομάδα της Πηλαίας. Η εικόνα του παιχνιδιού μας δείχνει ότι μάλλον πιο πιθανό είναι να αυξηθεί η διαφορά. Βαετιμιάδου. Και πάλι Βαετιμιάδου. Μπάλα στη γωνία στην Πανιώρα. Παθητικό. Το σου το βγάζει η Μουλάμπα. Είναι και πάλι για την Πηλαία. Shoot goal κατά από ώρα για την ομάδα της Πηλαίας, που θα μειώσει 26-18. Με την Τσιρόνη η Χαριτίδη δεν μπορεί να απαντήσει, η μπάλα φεύγει έξω, παραμένει το 26-18. Στο 45 Μπούρσα Μπουγιούξεχιρ, ΑΕΚ 26-22. Η ΑΕΚ που επέστρεψε παρότι βρέθηκε πίσω με 19-13 στο ημίχρονο. Και 18-11 νωρίτερα. Εντούτοις κατάφερε να ισορροπήσει το παιχνίδι. Μείωσε 23-21 μάλιστα. Με γκολ της Κατσίκα. Και 21-19. Συνεχόμενα γκολ από Παναγιωτίδου, Σαμπολαδά, Κατσίκα. Δεν μετράει το γκολ. Και είμαστε 26-22, θέλει ακόμα άλλα 15 λεπτά. Πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Υπάρχει και ρεβάνς βέβαια στο ΆΚΑ την επόμενη εβδομάδα, αλλά είναι πολύ σημαντικό το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα. Ακόμα κι αν είναι ήττα, να είναι μια διαχειρίσιμη ήττα, μια διαφορά που να μπορεί η ΑΕΚ να την ανατρέψει. Στο παιχνίδι μας 26-19. Θέλουμε 15 λεπτά ακόμα για το τέλος του αγώνα. Κουκμίση. Ευθετικό φάουλ στη Βέτκοβα. Ταβάρες. Ασόα, Σαπεσόα, Μουρατίδου, Ταβάρες, Σακουκαέξε.
περνάει, σκοράρει 27-19. Λάθος, βήματα, μπάλα είναι και πάλι για τον Αθηναϊκό. Έχουν κουραστεί τα κορίτσια της Πηλαίας. Είναι λογικό, είπαμε ότι η ομάδα απαρτίζεται κυρίως από νεαρές αθλήτριες που πέρσι έπαιζαν στο Πανελλήνιο Κορασίδων. Κατέκτησαν το πρώτο μετάλλιο, το χρυσό μετάλλιο στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Δεν έχουν την εμπειρία όμως της Α1 κατηγορίας. Οι έμπειρες παίκτες είναι η Χριστοφόρης, η Κουκμίση και η αδερφέ Τσιγαρίδα. Γκολ τώρα από την Μουρατίδου και έχουμε και δίλεπτο στη Τσιγαρίδα, διαφορά και πάλι στα 9, 28-19. Οι έμπειρες που φυσικά είναι νέες και αυτές, πολλοί, αλλά σίγουρα έχουν κάποια χρόνια στην Α1 κατηγορία. Η Κουκμίση μάλιστα είναι και διεθνής, οπότε σίγουρα έχει κάποιες παραστάσεις παραπάνω. Time out με τη διαφορά στα 9 τέρματα. Ολοκληρώθηκε το time out, το οποίο κάλεσε ο Διονύσης Καραγκεζόπουλος, τεχνικός της Πηλαίας, παλιός αθλητής του Σωματείου, του ΠΑΟΚ, αριστερό κερασίτερ, πέρασε και από την εθνική του beach handball, με καλή παρουσία. Τσιρώνη, Βαρετιμιάδου, φάουλ της Λούσια. Κουκμίση, Βαρετιμιάδου, Κουκμίση, το σούτ, επέμβαση, αλλά και με τη βοήθεια του Τζοκαριού από τη Μουλάμπα, από το ένα τέρμα σχεδόν στο άλλο, η Σάπε Σόα από το ύψος των 6 μέτρων για το συν 10. 29-19, ένα καταπληκτικό γκολ που σίγουρα θα το ξαναδούμε από τον παραγωγό και σκηνοθέτη μας, τον Αλέξανδρο Μύρκο. Πολύ ωραίο γκολ. Τσιρώνει, πέναλτι. Που κερδίζει η νεαρή αριστερόχειρα της Πηλαίας. Εδώ ξαναβλέπουμε το γκολ της Σάπε Σόα από το ένα τέρμα στο άλλο. Πέναλτι με την Κουκμίση, Μαγδαληνή Κουκμίση. Το βγάζει η Μουλάμπα. Εξαιρετική και σήμερα η Μουλάμπα. Φάουλ για την Πηλαία.
Σιρώνει. Πατημιάδου σκοράρει. 29-20. Όλα μετράνε και οι διαφορές φυσικά. Σε περίπτωση ισοβαθμιών πάντα υπάρχει αυτό ενδεχόμενο όταν μιλάμε για πρωτάθλημα. Βαθμολογία. Νούσια για την Σακουκά 6. Σαπεσόα, η μπάλα φεύγει ψηλά out. Έλεγχε τη φάση η Λίμα. Έχουμε μπει στο τελευταίο δεκάλεπτο. Αθηναϊκός Πηλαία 29-20. Τρίτη αγωνιστική της Α1 γυναικών. Πηλαία έχασε το Καματερό στην πρεμιέρα. Ήρθε ισόπαλη με την αναγέννηση Άρτα στην έδρα της. Έχει ένα πόντο. Αθηναϊκός θα πάει στους 4. Κέρδισε στην πρεμιέρα τον Πανελλήνιο Νεάπολης Οικειών. Έχασε το Καματερό και όπως όλα δείχνουν θα κερδίσει την Πηλαία. 29-21 μειώνει η φιλοξενούμενη ομάδα και έχουμε time out. Εννιά λεπτά για το τέλος. Νοσία για τον Αθηναϊκό. Σαπεσόα. Σουκακουέξε. Σαπεσόα. Νούσια. Φάουλ στη Βέτκοβα. Να διακοπή για να σκουπιστεί το δάπεδο. Μπάλα είναι στην Πηλαία. Χαμένη επίθεση για τον Αθηναϊκό. Μέση. Γκολ Κουκλωτίδου.
29-22 στο 53. Μειώνει στα 7 γκολ η ομάδα της Πηλίας από τα 10. Σαπεσόα, υπάρχει φάουλ. Σουκακουέξε, Βέτκοβα. Ταβάρες, η πάσα για τη Χαριτίδη, πατάει καλά και σκοράρει 30-22. Μίση. Κλέψιμο, μπάλα στη Βέτκοβα, Σαπεσόα χωρίς τέρμα, εύκολο γκολ, άλλο ένα από την Σαπεσόα, από την Πορτογαλία, μεταγραφή του καλοκαιριού. 31-22. Πανιώρα βρίσκει το κενό, γκολ. Έξι λεπτά για το φινάλε. Ταβάρες, Ακουκαέξε, Πεσόα από πολύ δύσκολη θέση. Ασκοράρει για άλλη μια φορά. Κούμπησε την μπάλα λίγο, αλλά δεν μπόρεσε να της αλλάξει πορεία ώστε να αποτρέψει το γκολ για την ομάδα της. Και πάλι στα 9. Απάντηση με την Κιουκτσόγλου για την Πηλαία. Έχει χτυπήσει Μουλάμπα. Ίσως βρήκε μπάλα το πρόσωπό της. Θα το δούμε σε replay. Αν και βλέπω το δεξί της πόδι να έχει θέμα. Διακοπή στο παιχνίδι φυσικά για να δούμε τι συμβαίνει. Έχει πάει και η συμπατριώτησά της εκεί, η Σακοκαέξε, να τη συμπαρασταθεί. Έχει θέμα με το πόδι της, κάτω χαμηλά στον αστράγαλο. Σκόρ έχει γίνει 32-24 εντωμεταξύ από την προηγούμενη φάση. Ίσως να δούμε άλλο ένα replay, μήπως και καταλάβουμε από την πτώση τι συνέβη. Σαν να κόλλησε το πόδι της, ίσως από το πέσιμο της Κιουκτσόγλου. Καταλαβαίνω ότι έχει πέσει πάνω στο πόδι της η Κιουκτσόγλου μετά το σουτ που έκανε. Πάντως
Δεν φαίνεται κάτι απλό. Μακάρι να μην είναι κάτι σοβαρό. Ναι, αυτό έχει γίνει. Έχει πέσει πάνω στο πόδι της. Άθλα της προφανώς μετά το σουτ. Αλλά η Μουλάμπα φαίνεται να υποφέρει. Ήδη έχουμε αρκετά λεπτά διακοπή. Στο 55, 54 και 49 για την ακρίβεια. Είναι εκεί ο προπονητής ανατοφυλάκων του Αθηναϊκού. Είναι ο γιατρός φυσικά του αγώνα και συναθλητριές που είναι κοντά της. Τώρα σηκώνεται υποβασταζόμενη βέβαια η Μουλάμπα. Να της ευχηθούμε περαστικά, να μην είναι κάτι σοβαρό. Φυσικά δεν πρόκειται να συνεχίσει στα επόμενα 5 λεπτά. Περνάει στο παιχνίδι η δεύτερη τερματοφύλακας. Θεοδόρα Βορβολάκου. Τώρα τα νεότερα για την κατάσταση της υγείας της Μουλάμπα θα τα μάθουμε προφανώς αύριο. Θα κάνει και τις απαραίτητες εξετάσεις. Σε ελπίζουμε πάνω να μην είναι κάτι σοβαρό. Φάνηκε εκεί από την πτώση της Κιουκτσόγλου ότι βρήκε με το σώμα της το πόδι της Μουλάμπα, το οποίο ήταν στο έδαφος. Πάντως υποφέρει η Μουλάμπα στον πάγκο, είναι ξεκάθαρο αυτό. Παναλαμβάνω, ήταν πάρα πολύ καλή σήμερα, MVP και στο πρώτο παιχνίδι του Πανελλήνου και στο δεύτερο πολύ καλή. Τερματοφύλακας του Αθηναϊκού που είναι άτυχη πάντως σε αυτή τη φάση. Γκολ για την Πηλαία. Κιουκτσόγλου. 32-25 το σκορ. Ταβάρες, δοκάρι, πολύ γρήγορη φάση. Εκμίση. Σιγαρίδα, σκοράρει απέναντι στη Βορβολάκου. 32-26, διαφορά στα 6 γκολ. Νούση ανοιχτή άμυνα για την Πηλαία. Τα παίζει όλα για όλα σε αυτά τα τελευταία λεπτά, αν και είναι δύσκολο να μπορέσει να πλησιάσει πολύ γκολ από την Ούσια, τουλάχιστον να μειώσει το σκορ. Φαντάζομαι ότι αυτός θα είναι ο πρωταρχικός στόχος, ήταν να είναι όσο το δυνατόν με λιγότερα γκολ. Παραλαμβάνω ότι μετράνε τα πάντα, ισοβαθμίες σε ένα πρωτάθλημα, και ειδικά όταν οι ομάδες είναι τόσο κοντά, δείχνει ότι με εξαίρεση την Ιωνία, τον ΠΑΟ και την ΑΕΚ, ότι όλες οι άλλες ομάδες είναι πολύ κοντά. Με εξαίρεση και τον Πανελλήνιο από την άλλη πλευρά, την κάτω. Ουσιαστικά ζώνη που δύσκολα θα καταφέρει να πάμε στην κατηγορία. Μουρατίδου στο 57, 34-26. Επανέρχεται η διαφορά των 8 τερμάτων. Τελικό στην Τουρκία. Μπούρσα Μπουγιουξεχίρ ΑΕΚ 35-29.
διαφορά 6 τερμάτων. Καλείται να ανατρέψει η ΑΕΚ στο επαναληπτικό, στο ΆΚΑ την επόμενη εβδομάδα. Δεν είναι απαγορευτική η διαφορά, αλλά σίγουρα θα πρέπει να καταβληθεί πολύ μεγάλη προσπάθεια από πλευρά ΑΕΚ για να μπορέσει να επιστρέψει και να κάνει την ανατροπή. Βέτκοβα, ατομική ενέργεια από τη Ρωσίδα. 35-27. Πανιώρα, Τσιρόνι, Κουκμίση. Φάουλ υπέρ της Πηλαίας. Κλέψιμο. Πάνε για τον Αθηναϊκό. Τι έχουμε, time out. Time out έχουμε στο 58 και 27. Ταβάρες, Σακουκαέξε, Νούσια. Μια λόμπα από την Σακουκαέξε και το πανηγυρίζει δεόντως. 36-27. Γκολ από την Πανιώρα. 36-28, ένα λεπτό για το φινάλε. Βέτκοβα, φάουλ. Πέναλτι που κερδίζει ο Αθηναϊκός. Νούσια 37-28. Αυτό θα είναι πιθανότατα το τελικό αποτέλεσμα. Αυτός αν η Πηλαία προλάβει και σκοράρει στην τελευταία της επίθεση. Κουκμίση, γκολ, μετράει το γκολ. Πρόλαβε λοιπόν η Πηλαία. 37-29. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Ο Αθηναϊκός θα σημειώσει τη δεύτερη του νίκη στο πρωτάθλημα. Δεύτερη εντός έδρας μάλιστα απέναντι στην Πηλαία. Αυτή τη φορά η προηγούμενη ήταν με τον Πανελλήνιο Νεάπολης Οικειών. Η Πηλαία δεν καταφέρνει να πάρει νίκη ούτε στο σημερινό παιχνίδι. Έχει μια ισοπαλία με την Άρτα και 2 ήττες. Από όλους όσους εργάστηκαν για τη μετάδοση και του σημερινού αγώνα, ευχές για μια όμορφη Κυριακή.